Γεια σας. Απόψε και εν ώψη 25ης Μαρτίου, αλλά και στο πλαίσιο των συζητήσεων που γίνονται για τα 150 χρόνια της Ένωσης των Επτανήσεων με την Μητέρα Ελλάδα, αφιερώνουμε τη συζήτησή μας στην 25η Μαρτίου, αλλά και σε ένα θέμα που κατά τη γνώμη μου έχει αποσιωπηθεί, έχει παραγνωριστεί, κατά τη γνώμη του προσκεκλημένου μου έχει αντιστραφεί ως προς τους όρους, και σπέβδω να παρουσιάσω τον προσκεκλημένο μου. Είναι ο κύριος Γιώργος Σκλαβούνος, ιστορικός, συγγραφέας, κοινωνιολόγος, με τα πάθους ασχολούμενος με το θέμα που προανέφερα, ποια ήταν η συμβολή των Επτανήσεων και πιο συγκεκριμένα θα έλεγα, για να το πούμε ευθέως, του Ιωάννη Καποδίστρια στον αγώνα του 21. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Σκλαβούνο, που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μου. Σας ευχαριστώ που μου δίνετε την χαρά και την τιμή να είμαι και μαζί σας και με τους ακροάτες σας. Αφού σας ευχαριστήσω για μια δεύτερη φορά, πείτε μου αλήθεια, και πριν πάμε στο κυρίως θέμα της συζήτησής μας, που είναι η συμβολή των Επτανήσεων στον αγώνα του 21. Έχει νόημα να συζητάμε ευκαιριακά ή επί τη ευκαιρία των επετείων για τέτοια θέματα? Συμβάλλει αυτό σε κάποιο είδος ιστορικής αυτογνωσίας ή είναι άσκοπο το να συζητάμε μία φορά το χρόνο, εκφωνώντας πανηγυρικούς στα σχολεία, τους οποίους πιθανόν να μην ακούνε και οι μαθητές μας, γιατί εκφωνούνται με έναν τρόπο επαναληπτικό και ίσως όχι θερμό και ίσως όχι δια παραδειγμάτων? Ποια είναι η γνώμη σας για τα επετειακά αυτά ζητήματα? Έχετε, οι εθνικές γιορτές, οι γιορτές τομές μέσα στο χρόνο, είναι μια πανανθρώπινη παράδοση. Κάθε καιρού και τόπου. Ο σκοπός και η χρησιμότητα αυτών των γιορτών, επετείων, τομών στην πορεία ενός λαού είχε πάρα πολύ συγκεκριμένο σκοπό. Είχε σκοπό είτε να αναγεννήσει την κοινωνική συνοχή, είτε να αναγεννήσει τις βασικές αρχές πάνω στις οποίες αυτή η συνοχή μπορούσε να εδραιώνεται. Βεβαίως μπορούμε να πούμε ότι σήμερα δεν ακολουθείται μια τέτοια τακτική. Για να δώσουμε έτσι το νόημα, ήθελα απλώς να θυμίσω, μου έρχεται αυτή τη στιγμή στη μνήμη μια θαυμάσια γιορτή που είχε μια φυλή Ινδιάνων στην Αμερική. Μια φορά το χρόνο γιόρταζε την γιορτή της Ιεράς Πυράς, της Ιερής Φωτιάς τους. Τότε, επειδή ήταν και κοινοκτημονησιακό το καθεστώ τους, άνοιγαν όλες οι σκηνές και σαν καθαρτήρια διαδικασία ό,τι είχε οικειοποιηθεί ο καθένας σε κοινή θέα το έβγαζε και το έβαζε στη φωτιά, ούτως ώστε από κοινού εξ αρχής ένας καινούριος κύκλος με εξαγνισμένη τη συμμετοχή και τη συνεργασία να ξεκινάει. Θα έλεγα ότι για μας θα μπορούσε να είναι κάτι, μας το δίνει ο Σκελιανός σε ένα ποίημά του εκεί, όταν τελειώνει τον Αλαφροίσκιοτο, όταν καταλήγει να πει εκείνο το για μένα τρομακτικό ή υπέροχο «Μάνα, φωτιά με βίζαξες και είναι η καρδιά μου αστέρι». Δεν πιστεύω ότι αναφέρεται μόνο στην φυσική του μητέρα. Αναφέρεται στην μάνα πόλη, στη μάνα γη, στη μάνα πατρίδα, στη μάνα παράδοση, με την οποία βρίσκεται σε μια βιωματική σχέση. Έτσι, εάν οι γιορτές είναι ξεκομμένες από την αλήθεια μας, είναι ξεκομμένες από τη ζωή μας, τότε ασφαλώς δεν έχουν νόημα. Είναι και καταλήγουν μάλλον σε νεκρόσιμες ακολουθίες. Για να μπούμε στο θέμα μας και αφού διευκρινίσουμε ότι ο Σικελιανός είναι επτανήσιος, υποστηρίζεται την άποψη με τα πάθος αλλά και επιστημονικής εμβρήθειας, θα έλεγα, ότι ο ρόλος των Ιωνίων δεν έχει αναγνωριστεί ως προς τη συμμετοχή των Ιωνίων στο Μεγάλο Αγώνα του 21, και όχι μόνο δεν έχει αναγνωριστεί, αλλά πολλές φορές έχει διαστρεβλωθεί. Αλλοιώνεται, παραγράφεται
και έχουμε μια πλήρη αντιστροφή της αλήθειας. Ενώ δηλαδή, σε τι συνίσταται αυτή η διαστρέβλωση? Να σας πω, η διαστρέβλωση έγκυται στη γελιοποίηση του Ιόνιου και του Επτανησίου, στην προσπάθεια να εμφανιστεί απόλεμος, άκαπνος. Ναι, δεν είναι ατύχημα στη λαϊκή τέχνη η επικράτηση απεικόνησης του Ιωνίου ως το Νιόνιο και το Χατζιαβάτη. Ακόμα και ο μεγάλος Καζαντζάκης αναφέρεται στον Επτανήσιο ως Μπερτόδουλο, ο οποίος με την κιθάρα του τραγουδάει τραγουδάκια για την ελευθερία. Έτσι λοιπόν, αντί να παρουσιαστεί η ιστορική αλήθεια ότι και πριν ακόμα από το 21 εδώ στα Ιόνια νησιά θα έχουμε ορμητήριο και καταφύγιο της θρυλικής μορφής του Κατσόνη, εδώ του θαλασσόλικου, του μεγάλου νικητή των θαλασσών. Εδώ θα εδραιωθεί η φιλία και η συμμαχία του Κατσόνη με τον πατέρα Ανδρούτσο. Στην Ιθάκη ο πατέρας Ανδρούτσος και ο Κατσόνης θα φτιάξουν το πρώτο τάγμα, το πρώτο σώμα πεζοναυτών που υπήρξε στην ιστορία της Μεσογείου. Στην Ιθάκη θα βαφτίσει ο Κατσόνης τον Οδυσσέα. Αυτά τα πράγματα δεν είναι ατυχήματα της ιστορίας. Για τους Ιωνίους λοιπόν η πραγματικότητα της εθνικής αναγέννησης, η πραγματικότητα επιτυχημένου επαναστατικού αγώνα δεν είναι θρύλος, δεν πάει μόνο στο ότι περιμένουμε το μαρμαρωμένο βασιλιά να ξυπνήσει όταν θα τηγανίζουμε τα ψάρια. Επομένως το σκηνικό που βάζω αυτή τη στιγμή να μας φωτίζει είναι επιτυχές και όχι συγκυριακό μιας εκπομπής Κολοκοτρώνης Καποδίστριας. Κοιτάξτε, νομίζω ότι εάν το δούμε, παρότι ερχόσαστε λίγο, εγώ θα ήθελα να πηγαίναμε ακόμα λίγο περισσότερο στις ρίζες της προετοιμασίας. Βεβαίως, ο Καποδίστριας έρχεται στα Ιόνια στα 1819, υποτίθεται και λένε οι ιστορικοί για να συναντήσει τον πατέρα του, ο οποίος είναι γέρος και είναι στα τελευταία του. Εάν δούμε όμως την προετοιμασία που γίνεται για να έρθει ο Καποδίστριας το 19 στην Κέρκυρα, εάν δούμε ότι το Γενάρη του 19 ο αδελφός του Διάρος έχει μοιηθεί στη φιλική εταιρεία και είναι ήδη υπεύθυνος για τα Ιόνια νησιά, ότι ο αρμόδιος απόστολος για τα Ιόνια νησιά, ο παπάς, ο οποίος βρίσκεται εδώ, μένει για 2 μήνες πριν έρθει ο Καποδίστριας στα Ιόνια. Εάν δούμε ποιοι πάνε να συναντήσουν τον Καποδίστρια στην Ιταλία ερχόμενο για την Κέρκυρα και να τον προετοιμάσουν, βλέπουμε ότι ετοιμάζεται ανωτά του επίπεδου στρατιωτικό συμβούλιο και είναι μια επιχείρηση ετοιμασίας του 21 η επίσκεψη του Καποδίστρια το 19 στην Κέρκυρα. Και βεβαίως πριν έρθει στην Κέρκυρα να συναντήσει τον Καποδίστρια ο Κολοκοτρώνης, μοιείται στη Ζάκυνθο, όπου μοιείται και ο Νικηταράς, ο οποίος ενώ είναι γνωστός μόνο ως ο τουρκοφάγος, έχει κι άλλο ένα ωραίο επίθετο στην ιστορία. Θεωρείται ο Αχιλλέας του 21 και για τη φυσική του Ρώμη και για την ανιδιοτέλειά του και για πολλά άλλα. Θέλω λοιπόν να πω ότι... Οπότε οι δύο ήρωες του 21 έχουν περάσει από τα Επτάνησα, μόλις αναφέρατε τον Νικηταρά. Μα όχι μόνο. Γνωρίζουμε και για τον Αναγνωσταρά ότι έχουν μοιηθεί και έχουν συναντήσει στα Επτάνησα ο Ιωάννης τον Φιλίμωνας, Καποδίστρια και άλλους συνεργάτες του Καποδίστρια. Ο Ιωάννης Φιλίμωνας στο βιβλίο του για τη φιλική εταιρεία μας λέει ότι στο σπίτι που μεγάλωσε, που γεννήθηκε και μεγάλωσε ο Καποδίστριας, ότι αυτό το σπίτι στην Κέρκυρα λειτουργούσε ως πανδοχείο αρματολών. Επίσης, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι ο Καποδίστριας μαζί με την μεγάλη μορφή, επίσης Επτανήσιο και πρόξενο της Ρωσίας στη Ζάκυνθο καταρχήν, το Μοντσενίγο, του οποίου η γυναίκα κόμισα Μοντσενίγου άφησε με το θάνατό της 1.000.000 λίρες Αυστρίας σαν κληροδότημα στο Δήμο Κερκυραίων, παρένθεση, έχουν μείνει μόνο 80.000 ευρώ από αυτά. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι στείνουν τον Ιωνικό στρατό και τα ελληνικά τάγματα στο Ρώσικο στρατό που λειτουργεί
στα Ιόνια νησιά και στη Μεσόγειο. Αυτό σημαίνει ότι όταν από το 1803 και μετά αργότερα στο 1805 γίνεται ο μεγάλος διωγμός των αρματολών, το 1803 δεν κάνω λάθος, όταν έχει πέσει το Σούλι, όλος αυτός ο ανθός των αρμάτων όπου υπάρχει στην Ελλάδα διωγμένος συγκεντρώνεται στα Ιόνια νησιά και εντάσσεται από τον Ιωάννη Καποδίστρια, όπου λειτουργήσε κατά τον Φιλίμωνα και ως διοικητής αρκετές φορές αυτών των ταγμάτων, στα Ιωνικά στρατεύματα και στα ρωσικά στρατεύματα του Ιωνίου. Έχουμε λοιπόν εδώ για πρώτη φορά τη συγκρότηση του εθνικού στρατού στα Ιόνια νησιά. Εδώ αυτοί οι διάσπαρτοι κλέφτες και αρματολοί, βεβαίως αδούλωτοι, βεβαίως ασυμβίβαστοι, οργανώνονται σε τακτικό στρατό. Εδώ γίνονται φίλοι. Υπάρχουν τα υπέροχα απομνημονεύματα του Νικηταρά, όταν λέει ότι έρχεται στα 1803 στην Κέρκυρα, όταν λέει ότι τότε ο Αναγνωσταράς, η άλλη μεγάλη μορφή που έχει επίσης το ψευδόνυμο ο Ορφέας του 21, γιατί αυτός μειούσε αφού πρώτα είχε ανεβάσει το ηθικό, τη διάθεση των υποψήφιων μειουμένων με τον μπουζούκι του, τραγουδώντας άσματα του Ρήγα. Έρχεται στα Ιόνια και από εδώ βέβαια με 5.000 Ελλήνων μαζεύονται στη Ζάκυνθο και συμμετέχουν και στη Ρώσικη εκστρατεία στην Νότιο Ιταλία. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εδώ υπήρξε μια τρομακτική όσμωση. Εδώ ξανά στα Ιόνια νησιά θα έρθει από πριν το 800, έρχεται ο Νέστορας του 21, ο Χριστόφορος Περεβός, ο οποίος από θαύμα, από τύχη διασώθηκε από την κλειστή ηγετική ομάδα του Ρήγα. Ερχόμενος εδώ προσλαμβάνεται από τον Ιωάννη Καποδίστρια και διορίζεται δάσκαλος στην πρώτη σχολή δημόσιας διοίκησης που γνώρισε ο νεοσύστατος, ο αναγεννημένος ελληνισμός, στη σχολή της Τενέδου. Αυτός μαζί με τον Ανδρέα Ιδρωμένο και με τον Μουστοξίδη λίγο αργότερα διορίζονται ως καθηγητές, παρακαλώ, για τους αξιωματικούς και για τους δημοσίους υπαλλήλους. Υπάρχουν πολλοί που... Να επαναλάβουμε ότι ο Περεβός υπήρξε άμεσος συνεργάτης του Ρήγα Φεραίου. Βεβαίως. Κατά πολλούς δε ο συγγραφέας της ελληνικής νομαρχίας. Της νομαρχίας ανωνύμου του Έλληνος, που είναι το μανιφέστο του 21 και έχει μεγάλη σημασία για όσους το έχουν κάπου στη βιβλιοθήκη τους για ιστορική σημασία να του ξαναρίξουν μια ματιά. Το έχετε και εσείς μπροστά σας, νομίζω. Το έχω, ναι. Είναι γραμμένο, είναι μανιφέστο επανάστασης. Είναι γραμμένο πριν από το κομμουνιστικό μανιφέστο πολλά χρόνια. Και μάλλον γραμμένο εδώ σε τυπογραφείο της Κέρκυρας. Ναι. Τυπωμένο στο... Και νομίζω ότι... Κατά μία υπόθεση... Δεν είναι μόνο μία υπόθεση. Υπάρχουν 2-3 εκδοχές. Άλλη εκδοχή είναι ότι συγγραφέας του είναι και ο Ανδρέας Ιδρωμένος. Εγώ πιστεύω ότι είναι έργο συλλογικό και πρέπει να είναι Ιδρωμένος, Περεβός και Μουστοξίδης. Επειδή αναφέρεται θετικά στον Παπα Ανδρέα Ιδρωμένο, ίσως να μην είναι ένας εκ των συγγραφέων. Κοιτάξτε, επειδή να πούμε ότι το βιβλίο είναι αντικληρικαλιστικό. Είναι βαθύτατα αντικληρικαλιστικό, αλλά συγχρόνως με απόλυτο σεβασμό στον Ιησού και την βαθιά χριστιανική παράδοση. Με την έννοια που υπερασπίζεται έναν μαχόμενο χριστιανισμό για τη σωτηρία του ανθρώπου και όχι μία εκκλησία δεσποτοκρατίας, αν μπορούσαμε να μιλήσουμε με στοιχειωδώς σύγχρονους όρους. Όμως, μπορούμε να επανέλθουμε σε αυτό. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι τα Ιόνια νησιά έχουν παράδοση στην έκδοση ανωνύμων κειμένων. Είναι αυτό το θαυμάσιο κείμενο το οποίο έχει εκδώσει ανωνύμως ο Μουστοξίδης και κυκλοφόρησε στα γαλλικά σε ολόκληρη την Ευρώπη για την άθλια και παράνομη πώληση της Πάργας από το Μέτλαντ στον Αλή Πασά. Είναι νομίζω ένα θαυμάσιο κείμενο που αξίζει τον κόπο. Επί τη ευκαιρία θα ήθελα να παρουσιάσω ένα βιβλίο σας, «Ο Άγνωστος Καποδίστριας», αν έχετε την καλοσύνη, κύριε Κοντέ.
Και επίσης, επί τη ευκαιρία, να πω ότι αυτές τις μέρες, την 25η Μαρτίου, κάνετε μια ομιλία. Ναι, γίνεται σε συνεργασία με θέμα αυτό το οποίο επιγράφεται αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας, Ιόνια, Μήτρα και Τροφός του 21. Δηλαδή, τα Ιόνια ως ο τόπος που γέννησε το 21, κατά μία υπερβολή ή κατά μία πραγματικότητα? Ειλικρινά μπορώ να πω ότι είναι η σεμνότερη παρουσίαση. Και εκεί θα έχουμε τουλάχιστον... Και εδώ μου δίνεται ένα βιβλίο το οποίο λέει «Έκθεσης γεγονότων, όσα συνέβησαν πριν και μετά την παραχώρηση της Πάργας», όπου είχαμε τους Παργινούς να έρχονται. Βεβαίως, το Πάσχα που βρίσκεται εδώ το 19 ο Καποδίστριας, έρχονται οι Παργινοί διωγμένοι. Το 19. Ναι, αρκεί να πούμε βέβαια, πέραν από την εξευτελιστική αποζημίωση που εδόθη, καταρχήν δεν είχε δικαίωμα γιατί ουδέποτε κατέκτησε την Πάργα η Βρετανική Αυτοκρατορία. Δεν είχε λοιπόν κανένα νομικό δικαίωμα να παραχωρήσει εδάφη τα οποία με καμία συνθήκη δεν της ανήκαν. Παρόλα αυτά, όχι μόνο επώλησε την Πάργα σε ευτελέστατη τιμή μετά από ιδιαίτερες και πολλές συμφωνίες που τις περιγράφει θαυμάσια ο Μουστοξίδης, εχρέωσε τους έρημους τους Παργινούς και τα μεταφορικά έξοδα για να τους μεταφέρει από την Πάργα στην Κέρκυρα. Δεν τους επετράπη να μεταφέρουν ούτε καν τις εικόνες τους. Το μόνο που μετέφεραν, μπορεί κάποιοι να περιέσωσαν κάποια από τα ιερά και τα όσια τους, ήταν η στάχτη από τα οστά των γονέων, όπου αφού ανέσκαψαν τους τάφους, έβγαλαν τα οστά, τα έκαψαν και τα έφεραν στην Κέρκυρα. Υπάρχουν συγκινητικές περιγραφές αυτής της μετακίνησης των Παργινών στη Κέρκυρα την εποχή εκείνη. Να πούμε για το κοινό, εν συνόψη, ότι τα Επτάνησα μετά την περίπου 4 αιώνων Βενετοκρατία περιέρχονται υπό διάφορες δυνάμεις, ευρωπαϊκές δυνάμεις. Το 1800 μέχρι το 1807 συστήνεται το πρώτο ελληνικό κράτος. Εάν μου επιτρέψετε, κύριε Βέργο, ειλικρινά είναι παράδοξο, γιατί σε καμία περίπτωση, εάν δεν υπάρχει ένα υπόβαθρο, εάν δεν υπάρχει ένας πολιτισμός, εάν δεν υπάρχει ένα ανθρώπινο, ένα κοινωνικό κεφάλαιο, δεν μπορεί να συστηθεί ένα κράτος απλώς και μόνον με απόφαση κάποιων μεγάλων δυνάμεων. Εάν δεν κατανοήσουμε του τι σήμαινε η αναφορά που κάναμε προηγουμένως, δηλαδή τα Ιόνια νησιά ξεκινάνε από πολύ πίσω. Τα Ιόνια νησιά ως τόπος όπου συγκεντρώνεται η αφρόκρεμα των όσων δεν θέλουν να υποταχθούν στην τουρκοκρατία και όσων δεν θέλουν να υιοθετηθούν από τη Βενετία, μένουν στα Επτάνησα. Έτσι λοιπόν ο Φραντζής θα γράψει την ιστορία της άλωσης στην Κέρκυρα. Έτσι λοιπόν ο Κερκυραίος Φλαγκίνης, τον οποίον οι ιστορικοί αναγνωρίζουν ως τον αρχιτέκτονα της αναγέννησης του ελληνισμού, το σπίτι του είναι στη Γαρίτσα, στον Ανεμόμυλο, θα φτιάξει το Φλαγκίνιο Ίδρυμα, όπου γενιές Επτανησίων και Κυπρίων αναδεικνύονται πνευματικοί ηγέτες του ελληνισμού. Κύπριος ο Φλαγκίνης. Στη συνέχεια, όχι, ο Φλαγκίνης είναι Κερκυραίος, η γυναίκα του είναι Κυπρία. Η μητέρα του. Η μητέρα του Καποδίστρια είναι Κυπρία. Μάλιστα. Τώρα ξέρω και είναι το Φλαγκινιανό φροντιστήριο. Βεβαίως. Στο οποίο σπουδάζουν νέοι από τα Επτάνησα και από την Κύπρο, όπως είπατε. Έχει λοιπόν σημασία να τονίσουμε ότι υπάρχει μια τεράστια παράδοση η οποία συνεχίζεται. Δεν είναι ατύχημα της ιστορίας ότι μετέπειτα ο Ευγένιος Βούλγαρης, ο οποίος στο Άγιο Όρος, όταν του παραδοθεί η Αθωνιάδα σχολή, έχει μαθητές, μεταξύ των οποίων ο Άγιος Κοσμάς. Για να συνεχίσουμε λοιπόν την παράδοση... Ο Ευγένιος Βούλγαρης και ο Νικηφόρος Θεοτόκης, φορείς του νεοελληνικού διαφωτισμού, ιερείς και οι δύο. Επίσκοποι Κριμαίας. Επτανήσιοι λοιπόν, οι οποίοι καταλήγουν σε επισκοπές της Ρωσίας, εάν δεν υπήρχε, της λοιπόν, Κριμαίας αν δεν υπήρχε αυτό το κεφάλαιο,
το 1800, πριν έρθουν οι Γάλλοι του Ναπολέοντα να καταλάβουν τα Ιόνια, η εφημερίδα της Βιέννης γράφει ότι έχουν ενημέρωση από τα Ιόνια νησιά και από την Κέρκυρα ότι οι Κερκυραίοι ετοιμάζονται να επανιδρύσουν ελληνική δημοκρατία στη βάση των ελληνικών παραδόσεων. Δεν ήταν λοιπόν μια σύμπτωση, ένα ατύχημα της ιστορίας ότι τα Ιόνια νησιά δεν έγιναν ξανά ένα προτεκτοράτο είτε της Ρωσίας είτε μπορεί να μην ήθελαν, της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, αλλά έγιναν ανεξάρτητο κράτος. 1800-1807 μετά... Δεν είναι παραβίαση στην ουσία, είναι παραβίαση των συνθήκων. Και αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι την αναγνώριση της ύπαρξης του κράτους των Ιωνίων την κάνει και η Αγγλία το 1801 σε ιδιαίτερη συνθήκη με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Κατά συνέπεια ήταν διεθνώς αναγνωρισμένο κράτος και αυτό το διεθνώς αναγνωρισμένο κράτος αρχής γενομένης από τον Ναπολέοντα, όπου καταλύει μετά από το Τιλσίτ αυτήν την ανεξαρτησία, λυσοδός δεν θέλησαν να αναγνωρίσουν οι επίγονοι. Αυτή την άγρια μάχη για τη διάσωση του ανεξαρτήτου Ιωνίου κράτους μπορούμε να τη δούμε να γίνεται στο συνέδριο της Βιέννης το 1814 αρχής γενομένους του συνεδρίου, με τον Καποδίστρια και την αγγλική πολιτική, η οποία ήθελε τα Ιόνια αλλά τα ήθελε ως κτήμα, κτήσει ως αγγλικό έδαφος. Κατά συνέπεια και έχουμε την εξουσιοδότηση που έχουμε από τους Ιωνίους, έχουμε όλη αυτή τη συγκρότηση της μαγιάς του ελληνισμού. Δηλαδή ήθελα να πω, και επιτρέψτε μου, μια και είναι συμβολική η σημερινή μέρα και δεν ξέρω εάν οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι ασχολούνται με κοσμοϊστορικά γεγονότα μήπως την επέλεξαν την ημέρα της εαρινής ησημερίας να υπογράψουν τη συνθήκη. Μπορεί να μην είναι από ατύχημα ότι η 21η Μαρτίου, όταν η Περσεφόνη βγαίνει από τον Άδη, τα Ιόνια νησιά ως Περσεφόνη του αναγεννόμενου ελληνισμού φτιάχνουν το πρώτο ανεξάρτητο νεοελληνικό κράτος. 1800, 21 Μαρτίου 1800. Αναστέλλεται η λειτουργία υπό τους Γάλλους αυτοκρατορικούς. Ερχόμαστε το 14-15 και κοιτάξτε, είναι επίσης πολύ σημαντικό ότι από το 1804 έχουμε την εξέγερση στη Σερβία, η οποία αυτή η εξέγερση στη Σερβία κράτησε μέχρι το 1814. Να μου επιτρέψετε για να κλείσουμε μια ενότητα και να πάμε σε ένα διάλειμμα, να επανέλθουμε με τα ευρύτερα Βαλκάνια, λοιπόν, στο δεύτερο μέρος. Συνδυάζεται η άμυνα της Λευκάδας το 1806 με το 1807, με την εξέγερση στον Όλυμπο, με το συντονισμό που κάνει ο Καποδίστριας όχι μόνο σε όλους τους αρματολούς στην άμυνα της Λευκάδας, όπου είχα τη μεγάλη τιμή να την τεκμηριώσω ως την Πρόβα Τζενεράλε του 21, αλλά καθοδηγεί και τα μετώπισθεν από τον Αλή Πασά για να μην μπορεί να ρίξει ο Αλή Πασάς όλες του τις δυνάμεις επιτιθέμενος στη Λευκάδα. Να δούμε και αυτή την πλευρά, την καταλυτική του κινήματος του Αλή Πασά κατά του Σουλτάνου, που απελευθέρωσε δυνάμεις νοτίως της Ελλάδος, στο δεύτερο μέρος, και να πούμε για την περίοδο πλέον μετά το 1815 της Αγγλοκρατίας, όπου υπό όρους προστασίας εντός ή εκτός εισαγωγικών, η οποία διαστρέφεται σε υποταγή και την εντάσσει στο Υπουργείο Απικιών. Ο αγώνας σε σχέση με τον αγώνα που θα ξεκινήσει το 2021. Βεβαίως. Πάμε σε ένα διάλειμμα και επανερχόμαστε στο δεύτερο μέρος. Περιγράμματα, δεύτερο μέρος. Συζητάμε για την 25η Μαρτίου, για το 1821, αλλά και για τη συμβολή των Ιωνίων, των Επτανήσων, στον αγώνα του 21. Το κάνουμε και στο πλαίσιο των συζητήσεων για τα 150 χρόνια της Ένωσης. Ποια ήταν η συμβολή των Ιωνίων στο 21. Έχουμε προσκεκλημένο τον κύριο Γιώργο Σκλαβούνο. Συζητάμε από το πρώτο μέρος για το
ποια ήταν η συγκεκριμένη συμβολή, αναφερθήκαμε σε τόσα πρόσωπα. Ας συγκρατήσουμε την μόρφη του Ιωάννη Καποδίστρια. Θα επανέλθουμε, φαντάζομαι, και στο δεύτερο μέρος, στον πρώτο κυβερνήτη, διότι έρχεται πλέον να αναλάβει τα ενία αυτής της χώρας, έτσι όπως την αναλαμβάνει το 28, στις αρχές του 28. Έχουμε όμως, κύριε Σκλαβούνο, για να ξεκινήσουμε έτσι το δεύτερο μέρος, την Αγγλοκρατία το 14-15, με απόφαση της Συνθήκης των Παρισίων, η οποία έπεται της Συνθήκης της Βιέννης, του Συνεδρίου της Βιέννης, με βάση την οποία συνθήκη των Παρισίων θα έπρεπε απλώς να παρέχεται μία προστασία, εγγύηση δηλαδή υφισταμένου ανεξαρτήτου κράτους. Ο Μέτλαντ όμως καταφέρνει το 17 και επιβάλλει ένα σύνταγμα, το οποίο είναι ένα σύνταγμα όχι ανεξαρτήτου κράτους, αλλά ενός προτεκτοράτου, όπως έκτοτε μάθαμε να λέμε αυτές τις μορφές δουλείας. Οι Βρετανοί βεβαίως δεν βλέπουν με φιλικό μάτι τις εξεγέρσεις. Έχουμε μετά την πτώση του Ναπολέοντα την Ιερή Συμμαχία. Έχουμε μια λοιπόν συμμαχία η οποία, αν θέλετε, δέχεται το στίγμα του Μέττερνιχ, του μεγάλου αυτού αντιδραστικού κατά των κινημάτων αυστριακού διπλωμάτη. Έχουμε την παρουσία της ρωσικής αυτοκρατορίας με τον Αλέξανδρο και τις άλλες δυνάμεις να είναι κατά του διαφαινόμενου εξεγερσιακού κινήματος στα Βαλκάνια και κυρίως στην Ελλάδα. Τα Ιόνια παρόλα αυτά δέχονται αγωνιστές του 21 που θα διωχθούν πριν από το 21 από την Πελοπόννησο, νωρίτερα από την Ήπειρο και άλλες περιοχές της Ελλάδος, και διεξάγονται συγκεντρώσεις, συνάξεις ιδιαίτερου στρατηγικού, στρατιωτικού περιεχομένου. Κρίσιμο για τα μελούμενα να συμβούν στην Κύριος Ελλάδα. Είναι έτσι αντιδραστικός ο ρόλος του Μέτλαντ εκείνη την εποχή? Όχι αντιδραστικός, είναι δολοφονικός. Ο Μέτλαντ είναι ο αρμοστής, λοιπόν, ο πρώτος αρμοστής, Βρετανός και επειδή αρμοστής σε καμία του προτεκτοράτου. περίπτωση δεν πρέπει να μιλάμε για πρόσωπα, είναι η αγγλική πολιτική για τη Μεσόγειο, η οποία θέλει να διατηρήσει τον έλεγχο της Μεσογείου. Είναι η αγγλική πολιτική η οποία υποστηρίζει τη διατήρηση της ακεραιότητας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Είναι η αγγλική πολιτική η οποία σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να δεχθεί την λύση του ανατολικού ζητήματος υπέρ της Ελλάδος. Ο ελληνικός πληθυσμός, ο ελληνικός πολιτισμός είναι κυρίαρχος. Στην Κύπρο, στην Κρήτη, στη Μικρά Ασία η Επανάσταση έγινε και στις Κιδωνίες, έγινε αποχείο κτλ. Με βάση την αρχή των εθνοτήτων, το νέο έθνος κράτος το οποίο πρέπει να δημιουργηθεί με βάση τις αρχές της Γαλλικής Επανάστασης πρέπει να έχει γεωγραφικά όρια εκεί που είναι και τα πολιτιστικά του όρια, εκεί όπου κυρίαρχη είναι η γλώσσα του, η θρησκεία του κτλ. Ή εκεί όπου έστω με αίμα και με όπλα απέδειξε ότι επιμένει στην αυτονομία του. Ένα τέτοιο κράτος από Κύπρο, Κρήτη, Μικρά Ασία, Μακεδονία, Ιόνια, Λιβικό Πέλαγος και πάνω, καταλαβαίνετε ότι ανατρέπει ολόκληρη την ισορροπία των ευρωπαϊκών δυνάμεων. Αυτό που δεν έχει αναλυθεί, αυτό που παραγνωρίζεται είναι ότι το 21 δεν είναι απλά μια αντιπαράθεση Ελλήνων προς τους Τούρκους. Είναι η αντιπαράθεση αυτών που θέλουν την αυτονομία και την ανεξαρτησία, την πολιτισμική, πολύ σημαντικό, την πολιτική και την εθνική. Θα έλεγα ότι δεν είναι και τόσο το θέμα της εθνικής, την έννοια του έθνους βαθύτατα μεν, αλλά την έννοια του έθνους σε μια συνεργασία με τα όμορα και τα συνεργαζόμενα έθνη και στη λογική του γένους και στην λογική των συνεργαζομένων βαλκανικών λαών, όπως την φαντάστηκε και όπως την περιέγραψε ο Ρήγας. Έχουμε λοιπόν εδώ έναν αγώνα ο οποίος είναι πολύ ευρύτερος, κάτι που αποδεικνύεται και από τη συμμετοχή των άλλων Βαλκανίων στον ξεσηκωμό του 21, από το βιβλίο που σας έδειξα για τους εθελοντές που συμμετείχαν και πήγαν εθελοντικά να συμμετέχουν ακόμα και στον Ιερό Λόχο. Λέμε λοιπόν, για να μην χαθούμε, ότι
Να πούμε όμως κάποια στιγμή για τον Ιερό Λόγο. Βεβαίως. Γιατί μου δείξατε κάποια στοιχεία τα οποία δεν είναι γνωστά. Ότι 50% από ένα δείγμα χιλίων των στρατιωτών του Ιερού Λόγου είναι πτανήσιοι. Όχι, από αυτούς που πήγαν να καταταγούν και ευρέθηκαν τα στοιχεία τους σε ένα συγκεκριμένο στρατόπεδο της Οδυσσού. Είναι πτανήσιοι. Και οι άλλοι 50% είναι, από το 50% που είναι Έλληνες, οι μισοί είναι πτανήσιοι και οι υπόλοιποι είναι μη Έλληνες, γενικότεροι Βαλκανοί. Πράγμα που δείχνει ότι η Επανάσταση είναι εθνική με την έννοια ότι ηγείται το ελληνικό έθνος. Είναι υπερεθνική γιατί δεν ασχολείται μόνο για την απελευθέρωση των Ελλήνων. Προσπαθεί να εντάξει και να αγκαλιάσει, όπως μας λέει ο Ρήγας, υπάρχει συνέχεια. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο κίνημα στην Μολδοβλαχία από τον Αλέξανδρο Υψηλάντη, από την Χάνη. Οι Μολδοβλάχοι, οι σημερινοί Ρουμάνοι, δεν συντρέχουν, δεν συνδράμουν και ακολουθεί η πτώση του Ιερού Λόγου. Είναι το λεγόμενο κίνημα των μεσημβρινών επαρχιών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που δεν είναι ευρύτερα γνωστό. Νομίζω, και αυτό οργανώθηκε και αυτό... μέχρι τελευταίου ενός οι στρατιώτες του Ιερού Λόγου. Αφού φτάσαμε εκεί. Πριν φτάσουμε εκεί, εγώ θέλω να θυμίσω ότι στα 1806, για να μην νομίζει κανένας ότι κάποτε συναντήθηκαν τρεις έμποροι, έφτιαξαν τη φιλική εταιρεία και αυτή η φιλική εταιρεία κάτι ξεκίνησε. Οι ρίζες είναι πολύ πιο πίσω και πολύ βαθιά και όχι μόνο σε προετοιμασία πνευματική, οικονομική, στρατιωτική, πολιτική με την ελληνική νομαρχία. Είναι βαθύτατη η προετοιμασία του ελληνισμού και πολλοί σήμερα ιστορικοί λένε ότι εάν δεν είχε πέσει, εάν είχε συνεχιστεί ο αγώνας των Σέρβων και αν δεν είχε υπάρξει το Τιλσίτ, η καλύτερη εποχή για την επιτυχία του 21 θα ήταν το 1806. Γιατί είχαμε οργανωμένους αρματολούς και στον Όλυμπο και οι οποίοι μάλιστα συνεργάστηκαν και με την Επανάσταση. Συντριβή των Σέρβων το 1806. Θυμίζω τώρα ότι έχουμε και 200 χρόνια από τη δημιουργία της φιλικής εταιρείας αλλά και της Φιλομούσου εταιρείας, η οποία θεωρείται στην ουσία η μήτρα εταιρεία. Επιτρέψτε μου, μιας και το φέρνετε, στα 1814 ο Καποδίστριας ανέλαβε και έθεσε το ελληνικό ζήτημα στη Βιέννη. Η απάντηση που πήρε τότε από το Μέττερνιχ ήταν ότι εμείς δεν αναγνωρίζουμε και δεν γνωρίζουμε Έλληνες, εμείς γνωρίζουμε μόνον υπηκόους της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η απάντηση του ελληνισμού και όχι μόνο του Καποδίστρια ήταν τον ίδιο χρόνο να δημιουργηθεί και η φιλική και η Φιλόμουσος εταιρεία. Την ίδια χρονιά βρίσκεται ο Χριστόφορος Περεβός στη Βιέννη και καταθέτει υπόμνημα στον Τζάρο με υπογραφές τουλάχιστον 60 Ελλήνων οπλαρχηγών που λέει ότι είμαστε έτοιμοι για το 21, έτοιμοι για επανάσταση, όχι για το 21. Πότε? Όταν δηλαδή οι Ευρωπαίοι αυτοκράτορες υπογράφουν την Ιερή Συμμαχία καταστολής των κινημάτων, ο ελληνισμός τους λέει δια του Περεβού, είμαστε εδώ με τα όπλα παραπόδας και είμαστε έτοιμοι για τον αγώνα. Ο ίδιος άνθρωπος, ο Περεβός, μαζί με τον Αναγνωσταρά, θα μεταβεί το 16 και θα συναντήσει τον Καποδίστρια και τον Τζάρο στη Ρωσία. Και ο Περεβός θα ξαναφέρει υπόμνημα ξανά για επανάσταση. Και εδώ βέβαια αρχίζουν όλα εκείνα τα ενδιαφέροντα, γιατί ο Περεβός και ο Αναγνωσταράς να έχουν την τύχη μιας καλής συνάντησης και υποδοχής ακόμα και με τον Τζάρο και κάποιοι άλλοι όπως ο Γαλάτης και τα λοιπά να μην τύχουν όχι απλώς υποδοχής αλλά τα γνωστά που γνωρίζουμε. Ο Γαλάτης είναι ένας εξ αυτών που πήγαν στην Πετρούπολη για να συναντήσουν τον Καποδίστρια, να του αναθέσουν την ηγεσία, αλλά περιβάλλεται από ένα μυστήριο η ιστορία του Γαλάτη. Η φιλική εταιρεία έκρινε ότι είναι επικίνδυνος και εξετελέστη. Ναι, ο Γαλάτης. Ακολούθως τον συνάντησε ο Ξάνθος. Είναι βέβαιο ότι δεν ανέλαβε επισήμως την ηγεσία της φιλικής εταιρείας ο Καποδίστριας. Εν τούτης έχουμε στοιχεία ότι συνέδραμε και με τη συνάντηση του 19 στην οποία αναφερθήκαμε στην Κέρκυρα. Επισκέπτεται ο Καποδίστριας στην Κέρκυρα με πρόφαση την ασθένεια του πατρός και συναντάται με ηγέτες του όχι μόνον, έχουμε τεκμήρια ότι αφού κατηχεί ο Κολοκοτρώνης με επιστολή Καποδίστρια και με τα άσματα του Ρήγα. Μάλιστα. Έχουμε στοιχεία
από τα ίδια τα απομνημονεύματα και τα αρχεία του Ξάνθου. Αυτή είναι η ιστορία του Χιώτη. Ναι. Ο οποίος Χιώτης είναι κατά δήλωσή του αγγλόφιλος. Άρα θα έπρεπε να είναι εχθρικός προς τον Καποδίστρια. Είναι, σαφώς είναι. Και αναφέρει εδώ ότι ο Κολοκοτρώνης, καταρχήν είναι πολύ ενδιαφέρον να πούμε ότι ο Κολοκοτρώνης μοιείται αφού λάβει επιστολή από έναν στρατηγό ο οποίος υπηρέτησε υπό τον Υψηλάντη στη Δακία, τον Κωνσταντίνο Υψηλάντη, με επιστολή του ίδιου του Αναγνωσταρά, αλλά με επιστολή επίσης του Καποδίστρια, και μοιεί με επιστολές του Καποδίστρια και με τα άσματα του Ρήγα. Κατά συνέπεια πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι τα στοιχεία που εμείς έχουμε παρουσιάσει, και δεν είναι απλώς δικά μας εφευρέσεις, είναι τεκμήρια. Ο Καποδίστριας αποδεδειγμένα λειτουργεί υπεράνω της εταιρείας, όπως αποδεικνύουν οι επιστολές που έχω παραθέσει και στο βιβλίο που αναφέρατε και γενικότερα. Χωρίς αμφισβήτηση λειτουργεί υπεράνω της εταιρείας. Ακόμα μπορούμε σήμερα να πούμε με τα βεβαιότητος ότι ο Ξάνθος δεν γνώριζε καν ότι ο Καποδίστριας είναι εδώ στα 1819. Ενώ ο πυρήνας της φιλικής εταιρείας στην Κωνσταντινούπολη το γνωρίζει. Και το γνωρίζει γιατί όταν το Πάσχα του 19 γίνονται οι συνωμοσίες μεταξύ του Ιγνατίου Ουγγροβλαχίας, αυτός ο οποίος είπαμε έχει διατελέσει παλιά επίσκοπος Άρτας, έχει βρεθεί στο Βουκουρέστι επίσκοπος Ουγγροβλαχίας και βρίσκεται πια στην Πίζα, φίλος του Καποδίστρια, συμμαχητής του Καποδίστρια, οργανώνει τη συνωμοσία με τον Αλή Πασά, ούτως ώστε ο Αλή Πασάς να επιτεθεί εναντίον του Σουλτάνου. Η επιβεβαίωση αυτής της συνωμοσίας γίνεται παρόντος του Καποδίστρια στην Κέρκυρα και με ένα ειδικό δώρο που στέλνει ο Αλή Πασάς στον Καποδίστρια, που είναι η οικογένεια του γραμματέα του Ιγνατίου που είπαμε, ο οποίος είναι μαζί του στην Πίζα της Ιταλίας. Για να συνθέσουμε τώρα την αφήγηση, όλα αυτά δεικνύουν, γιατί μάλλον δεν θα συγκρατήσουμε όλα αυτά τα ονόματα που αναφέρατε, όλα αυτά τα στοιχεία συνηγορούν στο ότι ο Καποδίστριας με την υψηλή διπλωματική του θέση, υπήρξε λοιπόν υπουργός, παραλείψαμε να πούμε, του Τσάρου, υπουργός εξωτερικών του Τσάρου, υψηλός διπλωμάτης καταρχήν, παραιτήθηκε μετά το Λάιμπαχ νομίζω το 1921, διότι δεν ήθελε να συσχετίσει τον ρόλο του ως υπουργού μιας αυτοκρατορίας και την συνηγορία του με τον αγώνα του 1921. Όλα αυτά δείχνουν ότι ο Καποδίστριας ήταν παρόν. Όχι παρόν, συγγνώμη, ειλικρινά είναι έγκλημα ιστορικής καθοσίωσης. Είναι ο άνθρωπος που συντονίζει. Παράδειγμα, όταν ο Τσακάλοφ συμμετέχει στην εκτέλεση του Γαλάτιος Προδότη, κρύβεται στην Πίζα στο σπίτι του Ιγνατίου. Ο φίλου του Καποδίστρια. Που είναι συνεργάτης και είναι συνιδρυτής με τον Καποδίστρια της φιλομούσου εταιρείας. Επειδή αναφέρατε το ένα το όνομα μετά το άλλο, να δούμε και τις άλλες συμμετοχές επτανησίων, όπως και παραθέτω εδώ 3 εικόνες, είναι ο Μαρτελάος, ο Διονύσιος Σολωμός και ο Ανδρέας Κάλβος, οι εθνικοί μας ποιητές. Κοιτάξτε, τους αναφέρατε και τους αναφέρατε πολύ καλά, γιατί είναι τρομακτικά ενδιαφέρον να θυμίσουμε ότι αφού μοιήθηκε ο Κολοκοτρώνης στη Ζάκυνθο, καταρχήν ο Νικηταράς στα απομνημονεύματά του μας λέει ότι στη Ζάκυνθο εμαθήτευσε στο σχολείο του Μαρτελάου. Ο μέσος άνθρωπος έχει κάθε δικαίωμα να μην γνωρίζει ποιος είναι ο Μαρτελάος. Ο Μαρτελάος είναι δάσκαλος του Σολομού, είναι επαναστατικός ποιητής, ακόμα και στο μοτίβο και στον τρόπο γραφής τον ακολουθεί, για να μην πούμε τον αντιγράφει, τον επαναλαμβάνει ο Σολομός. Εκεί μαθητεύουν και οι 2 γη του Κολοκοτρώνη. Και η πρώτη ομάδα μυητική στη φιλική εταιρεία που φτιάχνει ο Κολοκοτρώνης στη Ζάκυνθο είναι από τον Μαρτελάο
και από τον Καλύβα, οι οποίοι είναι δάσκαλοι του γιού του. Όταν λέμε λοιπόν μήτρα και τροφός του 21 τα Ιόνια, δεν είναι σχήμα λόγου. Έχουμε στα Ιόνια επίσης, γιατί ο χρόνος είναι λίγος, και όταν ακόμα ανέλαβε ο Υψηλάντης την πολεμική ηγεσία του 21, γιατί την πολιτική τη διατηρούσε 100% Καποδίστριας, όπως διατηρούσε και το οικονομικό κομμάτι και τη συγκρότηση των Φιλελλήνων, αλλά και το πνευματικό κομμάτι, ίσως κάμια άλλη φορά να το συζητήσουμε, έγινε στη Λευκάδα στα 1821, γίνεται συνάντηση όλων των οπλαρχηγών, ιδιαίτερα της Στερεάς, υπό την ηγεσία του Ζαμπέλιου, ο οποίος είναι πατέρας του Σπυρίδωνος Ζαμπέλιου, ο οποίος Σπυρίδωνας Ζαμπέλιος είναι ο μεγάλος Έλληνας Ιόνιος ιστορικός, ο οποίος απέδειξε τη συνέχεια πρώτος του ελληνισμού από αρχαιοτάτων χρόνων μέχρι και σήμερα. Στο σπίτι λοιπόν του Ζαμπέλιου γίνεται με εντολή του Υψηλάντη η τελευταία συνάντηση πριν από τον ξεσηκωμό. Ξεκινάμε λοιπόν από τα 1800 με τη συγκρότηση των αρματολών εδώ σε Σώμα, ξεκινάμε στα 1803-5 μετά με τον Καποδίστρια, όπου συγκροτείται μια ύψιστης σημασίας συμμαχία. Είναι τα αρματωμένα ράσα, δηλαδή τα μαχόμενα ράσα που τα συμβολίζει ο Ιγνάτιος Ουγγροβλαχίας, είναι τα αρματωμένα γράμματα όπου τα συμβολίζει ο Χριστόφορος Περεβός, που είναι συγχρόνως αρχηγός επαναστατικών ταγμάτων και άνθρωπος ο οποίος συνέγραψε ιστορία, αν όχι και την ελληνική νομαρχία. Είναι ο Ανδρέας ο Ιδρωμένος και είναι και ο Μουστοξίδης. Αυτή λοιπόν η απίστευτης μορφής συμμαχία συγκροτείται εδώ και την συνέχισε ο Καποδίστριας όταν συνεργάστηκε με τον Άνθιμο Γαζή, όταν βρίσκουμε στο Βουκουρέστι συνεργάτες τον Κωνσταντίνο Βαρδαλάχο, κοινοβιακό συμφοιτητή στην Πάδοβα με τον Καποδίστρια, να αναλαμβάνει μαζί με τον Ιγνάτιον της Ουγγροβλαχίας να ανασυγκροτήσουν τα σχολεία του Βουκουρεστίου και του ελληνισμού, και συγχρόνως αυτοί οι δύο που δεν είχαν γνωριστεί ποτέ μεταξύ τους να συνεργάζονται και να στηρίζουν τον Άνθιμο Γαζή για να εκδώσει το Λόγιο Ερμή. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εδώ υπάρχει βεβαίως η αόρατη συντονιστική αρχή και είτε το θέλουμε είτε όχι είμαστε υποχρεωμένοι επιτέλους να αποδώσουμε δικαιοσύνη. Όμως θα αποδώσουμε δικαιοσύνη όχι τόσο στο πρόσωπο Καποδίστριας. Επιτρέψτε μου, γιατί το πρόσωπο Καποδίστριας δεν την χρειάζεται. Στον τρόπο δουλειάς του Καποδίστρια, όπου μπορεί να συνεργάζεται με ανθρώπους του ίδιου βεληνικούς με αυτόν και να εδραιώνει αυτό που είπε στο περίφημο άρθρο που δημοσίευσε στο Παρίσι. Να εδραιώνει φιλίες αίματος και θανάτου. Φιλίες που ήταν πέρα από κάθε ιδιοτέλεια και απολύτως αποδεδειγμένης αφοσίωσης στην ιερότητα του σκοπού. Είναι κάτι, για να έρθουμε, επειδή ο χρόνος δεν περισσεύει, που πρέπει να φωτίσουμε ιδιαίτερα στον επταετή αγώνα του 21, αλλά θα σπεύσω να πω ότι δεν είναι επταετής, διότι και μετά την έλευση του Καποδίστρια του 28 συνεχίζεται ο αγώνας. Και τι είναι αυτό τελικά που παραλαμβάνει ο Καποδίστριας το 1828, στις αρχές του 28 όταν έρχεται. Να μου επιτρέψετε... Κάτι δηλαδή σε σχέση με όλα όσα είπαμε στη διάρκεια του επταετούς αγώνα του 21 που πρέπει να φωτίσουμε από την πλευρά που θα προσπαθήσω τα θέματα. Να μου επιτρέψετε βέβαια να είμαι λίγο γρήγορος στο ρυθμό για να προλάβουμε. Σημασία έχει να τονίσουμε ότι όταν ήρθε ο Καποδίστριας, το κράτος που παρέλαβε περιελάμβανε το ναύπλιο που ήταν σε εμφύλιο πόλεμο, περιελάμβανε τον Πόρο, περιελάμβανε την Αίγινα. Τα νησιά του Αιγαίου ήταν όλα σε πειρατεία,
απάνω ο Αιγύπτιος έχει ο Ιμπραήμ έχει τη μισή Πελοπόννησο και ο Τράμαλης είναι τι έχει απάνω τη στερεά. Επιταχής, νομίζω. Ναι, δεν έχει λοιπόν παραλάβει κανένα κράτος, δεν έχει παραλάβει καμία οικονομία, δεν έχει παραλάβει κανένα δημόσιο ταμείο. Δεν υπάρχει Ελλάδα όταν έρχεται ο Καποδίστριας. Αυτό όμως που πρέπει να τονίσουμε είναι αυτό που έχει σημασία και για τη δολοφονία του. Η κύρια αντίθεση που υπάρχει τότε είναι η αντίθεση που έχει ο ελληνισμός στο σύνολό του με τις δυνάμεις που τρομάζουν σε μία λύση του ανατολικού ζητήματος. Δηλαδή η υποκατάσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας από ένα νέο ελληνικό κράτος και μάλιστα στηριγμένο στην ιδεολογία που προτείνει η ελληνική νομαρχία δεν είναι δυνατόν να γίνει αποδεκτό από τις κυρίαρχες δυνάμεις. Γι' αυτό το μεγάλο όραμα του Καποδίστρια ήταν ότι ήθελε μια Ελλάδα διεθνώς ανεξάρτητη, ουδέτερη, διεθνώς κατοχυρωμένη. Το αγγλικό δόγμα ήταν ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να είναι ανεξάρτητη, θα είναι ή ρώσικη ή αγγλική. Και επειδή δεν μπορεί να είναι ρώσικη, θα είναι είτε το θέλουμε είτε όχι αγγλική. Η κύρια αντίθεση λοιπόν δεν είναι όπως εμφανίζεται από πολλούς ανάμεσα στους προύχοντες και στον Καποδίστρια. Υπάρχει και εδώ μια αντίθεση η οποία είναι μεγάλη. Και είναι η αντίθεση η έσω-ελλαδική και η έξω-ελλαδική. Ναι, μάλλον κύριε Σκλαβούνο, επειδή μας ειδοποιούν από το Control, να συνεχίσουμε σε μια δεύτερη εκπομπή. Καταλήξαμε λοιπόν στο πλαίσιο μέσα στο οποίο διαμορφώνεται από το Καποδίστρια το κράτος, διότι όπως περιγράψατε δεν παραλαμβάνει κράτος, παραδίδει, Ιωνή παραδίδει με την δολοφονία του κράτος, υφίσταται κράτος, υφιστάμεθα μετά τα δεινά μετά την δολοφονία, ακολουθεί εμφύλιος πόλεμος, συγκεκριμένα βαβαροκρατία και ούτω καθεξής. Να έρθουμε από εκεί που ξεκινήσαμε, να σταματήσουμε δηλαδή στην ιστορική μας αυτογνωσία σήμερα με τα δεινά της χώρας, στο τελευταίο λεπτό που έχουμε στην εκπομπή. Δεν είναι δυνατόν να βγούμε χρησιμοποιώντας τη μεταφορά της ημέρας από τον Άδη και να υπηρετήσουμε την Ανάσταση ή την Άνοιξη της πατρίδας μας χωρίς αφοσιωμένη ανιδιοτέλεια. Για μένα το μεγάλο δίδαγμα του Ιωάννη Καποδίστρια είναι η αφοσιωμένη ανιδιοτέλεια, είναι οι φιλικές σχέσεις, οι σχέσεις διαρκείας μεταξύ ανθρώπων. Είναι το ανθρώπινο κεφάλαιο πάνω απ' όλα. Κύριε Σκλαβούνο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ήσασταν απόψε μαζί και είπαμε αυτά τα ενδιαφέροντα πράγματα, επαιτειακά αλλά και ουσιαστικά. Εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ.